Hello girls και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου René Stories. Τι έφτασε Παρασκευή 9 η ώρα ακριβώς για άλλο ένα νέο βίντεο vlog που αυτή τη φορά αφορά τις μανούλες, αφορά την μητρότητα. Το τελευταίο χρονικό διάστημα μου έχει έρθει να φτιάχνω πολλά τέτοια θέματα και σχετικά με την εγκυμοσύνη και τη μητρότητα. Παρόλα αυτά, για όσους βλέπετε για πρώτη φορά το κανάλι μου, μην ξεχνάτε να κάνετε εγγραφή, να πατάτε το καμπανάκι για να σας έρχεται η ειδοποίηση που πότε έχουμε καινούριο βίντεο. Έχουμε κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα ακριβώς. Επίσης να μην ξεχνάτε να με ακολουθήσετε στα social, στο σύνδεσμό μου στο Instagram καθώς και στο Facebook που είναι εκεί πέρα η ομάδα μου, η αντίστοιχη René Stories. Όπως σας είπα και νωρίτερα, το τελευταίο διάστημα μου αρέσει να αναπτύσσω τέτοια θεματάκια και ένα από αυτά είναι το πόσο σημαντικό είναι να δενόμαστε συναισθηματικά με τα παιδιά μας. Όχι όταν μεγαλώσουν, από όταν γεννήσουμε και είναι ακόμα βρέφη. Θα σας πω για ποιους λόγους θα πρέπει να δενόμαστε συναισθηματικά, πόσο είναι σημαντικό για την ψυχολογία των παιδιών μας, τρόπους απλούς καθημερινούς, έτσι για να αναπτύξω ένα θεματάκι λίγο πιο ψυχολογικό, να σας πω την αλήθεια, που έχει να κάνει άμεσα με την ψυχολογία των παιδιών μας. Πάμε λοιπόν να πέσει το σήμα του καναλιού και ξεκινάμε! Το να δενόμαστε συναισθηματικά με τα παιδιά μας είναι πάρα πολύ σημαντικό. Θα μου πεις, βρε Ειρήνη, η κούρσα που κάνουμε καθημερινά είναι ή δεν είναι τρελή? Είναι τρελή, γιατί προσπαθούμε μέσα σε ένα 24ωρο να χωρέσουμε τις ώρες της εργασίας, τις ώρες που έχουμε τις διάφορες δουλειές του σπιτιού, τις ώρες που έχουν τα παιδιά μας στις διάφορες εξωσχολικές δραστηριότητες, με τι αποτέλεσμα? Με αποτέλεσμα να μην περνάμε ειδικά τις καθημερινές το χρόνο που θα θέλαμε με τα παιδιά μας, ενώ θα θέλαμε να αφιερώσουμε περισσότερο χρόνο, οι διάφορες υποχρεώσεις, είτε οι δικές μας είτε των παιδιών μας, να μην μας το επιτρέπουν. Γιατί είναι τόσο σημαντικό να δενόμαστε? Γιατί με αυτόν τον τρόπο δημιουργείται ένα ιδιαίτερο δέσιμο. Θέλουμε να έχουμε επικοινωνία με τα παιδιά μας μέσα από το χρόνο που περνάμε, να τους δείχνουμε με αυτόν τον τρόπο την αφοσίωσή μας, την αγάπη μας, την όρεξή μας να συμμετέχουμε σε οτιδήποτε αρέσει σε εκείνα. Δεν χρειάζεται να κάνουμε υπερπαραγωγές, δεν χρειάζεται να σκεφτούμε σχέδια υπερπαραγωγής για να πούμε ότι ναι, θα κεντρήσουν το ενδιαφέρον τους και θα τους κάνουμε να νιώσουν καλύτερα. Όχι. Θέλει μικρά καθημερινά πράγματα, τα οποία με τη δικιά μας την πινελιά θα τα κάνουν και ξεχωριστά. Δεν χρειάζεται κάτι ιδιαίτερο. Θέλει το παιδί μας να περνάει με τον γονιό του και με τους γονείς του όσο το δυνατόν περισσότερο, με απλά πραγματάκια. Είναι πολύ σημαντικό από όταν γεννάμε να δημιουργούμε μια τέλεια σχέση με τα παιδιά μας, με τα μωρά μας, εφόσον μιλάμε από την ώρα που θα έρθουν στην ζωή. Τι κάνουμε? Από την ώρα που γεννιούνται δεν φοβόμαστε να εκφράσουμε τα συναισθήματά μας. Δεν είναι κακό να εκφράζουμε τα συναισθήματά μας, διότι όλο αυτό θα κάνει τα παιδιά μας και όσο μεγαλώνουν και να ξεδιπλωθούν και να δουν ότι αυτό που κάνουν είναι κάτι σαν έπαινο, ότι αυτό που κάνουν είναι καλό, και όλο αυτό θα δημιουργήσει στο να βλέπεις στο πρόσωπό σας μια ασφάλεια, μια σιγουριά. Το να εκφράσουμε τα συναισθήματά μας το καταλαβαίνουν κατευθείαν. Το καταλαβαίνουν από τον τόνο, το καταλαβαίνουν από ένα χάδι, από μία αγκαλιά, από ένα απλό βλέμμα. Καταλαβαίνουν το αν εμείς το επενούμε ή οποιαδήποτε αντίδραση θα οδηγήσει στο να μπορέσει και εσείς να καταλάβετε καλύτερα το παιδί σας, αλλά και εκείνο να καταλάβει καλύτερα εσάς. Πώς νιώθετε εσείς με αυτό που βλέπετε από τη μεριά του παιδιού σας. Επομένως, παιδιά, μη φοβάστε να εκφράσετε τα συναισθήματά σας, και αυτό δεν αφορά μόνο τη σχέση με τα παιδιά σας. Γενικά, επειδή η ζωή είναι μία, να εκφράζουμε πάντα τα συναισθήματά μας, είτε αυτά είναι θετικά είτε αυτά είναι αρνητικά. Δεν χρειάζεται να προσποιούμαστε καθόλου. Πρέπει να είμαστε αυθεντικοί 100%. Πώς αλλιώς μπορούμε να δεθούμε με το παιδί μας? Όπως σας είπα και νωρίτερα, το δέσιμο πρέπει να το ξεκινάμε από μωρά. Επομένως,
οτιδήποτε εμείς παίρνουμε θέση και ασχολιούμαστε με οτιδήποτε αφορά τις δικές τους ανάγκες, αυτό είναι ένας τρόπος που δενόμαστε συναισθηματικά. Από μωρά, θέλεις να είναι το φαγητό, θέλεις να είναι ο θυλασμός, θέλεις να είναι η αλλαγή της πάνας, θέλεις όταν μεγαλώνουν τα παιδιά να τα συνοδεύσεις σε κάποια εξωσχολική δραστηριότητα. Τα παιδιά μας στέλνουν μονίμως παρόντες και όταν λείπουν πολλή ώρα στο σχολείο ή σε κάποια εξωσχολική δραστηριότητα, ακόμα και η μεταφορά από και προς το σχολείο ή σε κάποια άλλη εξωσχολική δραστηριότητα, για αυτά είναι πάρα πολύ σημαντικό. Γιατί καθ' όλη τη διάρκεια της διαδρομής μπορείτε να πείτε κουβεντούλες, μπορείτε να ρωτήσετε πώς πέρασε τη μέρα, τι έκανε μέσα στην ημέρα και αυτό θα δηλώσει κάποιο ενδιαφέρον στο παιδί να αρχίζει να σας ανοίγεται όλο και περισσότερο. Τώρα, αν μιλάμε για μωράκια, μπορείτε κάθε βράδυ όταν θέλετε να τον ανουρίσετε, κάθε φορά που το παιδί σας θα φάει και θα είναι να κοιμηθεί, γιατί ξέρουμε ότι τα μωράκια είναι μαμ, κακά και νάνι, μπορείτε με μία αγκαλιά να το χαϊδέψετε και να του τραγουδήσετε. Η κάθε γλυκιά μελωδία θα το χαλαρώσει και θα τον ανουρίσει ακόμα πιο εύκολα. Κάτι άλλο είναι να συμμετέχετε στο μπάνιο του. Ειδικά όταν μιλάμε για μωράκια που τα βάζουμε μέσα στην ειδική μπανιέρα, που μπορούμε εκεί πέρα να έχουμε και κάποια παιχνιδάκια στο μπάνιο που θα κάνει ακόμα πιο διασκεδαστική αυτή τη διαδικασία, που θα σας φέρει ακόμα πιο κοντά, θα δημιουργήσει χαμόγελα πολλά στο προσωπάκι του μωρού σας και εσάς μια ικανοποίηση ότι αυτό που κάνετε το κάνετε καλά. Επίσης μπορείτε να του κάνετε ένα μασαζάκι, πόσο μάλλον εάν το μωράκι σας διανύει περίοδο κολικών, που εκεί πέρα θέλει 100% την πλήρη αφοσίωσή σας, θέλει τη βοήθειά σας για να μπορέσετε να κάνετε μέσα από τις διάφορες ενέργειές σας, να το ανακουφίσετε και να το κάνετε να χαλαρώσει όλο και πιο πολύ. Βέβαια αυτό το μασαζάκι, αυτό το χαΐδεμα, το τρίψιμο θα σας το ζητήσουν και σε μεγαλύτερη ηλικία. Το βλέπω τώρα και με τα δικά μου τα παιδάκια, τα οποία κοντεύουμε σε λίγο καιρό να γίνουν 6 ετών, που θα μου ζητήσουν να τα χαϊδέψω λίγο στην πλατούλα, στη μεσούλα, μια αγκαλιά. Γενικά τα παιδάκια μας αποζητάνε την αγκαλιά μας με την πρώτη ευκαιρία και να το κάνετε όσο πιο συχνά γίνεται. Τα χάδια γενικά, οι αγκαλιές, τα μασαζάκια δείχνουν πόσο τα λατρεύουμε και πόσο τα αγαπάμε. Που εννοείται ότι δεν χρειάζεται να κάνω μασάζ, εγώ σας λέω απλούς τρόπους μπορούμε να του δείξουμε την αγάπη μας, την αφοσίωσή μας, τη στοργή μας, γενικά όλα τα υπέροχα συναισθήματα που νιώθουμε για τα μωρά μας και τα παιδάκια μας τα μεγαλύτερα. Το πιο βασικό, με την πρώτη ευκαιρία που θα έχετε ελεύθερο χρόνο, μην ξεχνάτε να παίζετε μαζί με τα παιδιά σας. Παιχνίδια, κατασκευές, το βλέπω δηλαδή και από τα δικά μου τα παιδιά που ακόμα και όταν ήταν πιο μικρά προσπαθούσα μέσα από τα διάφορα παιχνίδια που τους παίρναμε, τα puzzle, τις διάφορες κατασκευές που είναι αγαπημένες των πιο μικρών παιδιών μας. Δείχνει με αυτή μας την κίνηση ότι αφιερώνουμε χρόνο να συμμετέχουμε, να παίξουμε μαζί μας και είναι ό,τι πιο όμορφο δώρο μπορείς να κάνεις σε ένα παιδί. Βέβαια, αυτό δεν χρειάζεται να περιοριστεί μόνο στο σπίτι. Μπορείτε να βρείτε και κάποιες εξωσχολικές δραστηριότητες, ένα Luna Park, έναν παιδότοπο, ένα σινεμά, ένα θέατρο, οτιδήποτε. Υπάρχουν άπειρα πράγματα που μπορείς να κάνεις και εντός και εκτός σπιτιού, αρκεί να υπάρχει θέληση και χρόνο. Έστω και αν δεν είναι εφικτό σε καθημερινή βάση, έστω μια φορά την εβδομάδα, εάν το πρόγραμμά σας είναι πάρα πολύ πιεστικό, να βρείτε χρόνο να κάνετε κάτι με τα παιδιά. Μπορεί για εσάς να φαίνεται, έλα μωρέ, τώρα θα διασκεδάσουν με ένα πας, με μια κατασκευή, κι όμως τα παιδιά, εμένα δηλαδή π.χ. τα παιδάκια μου, τρελαίνονται να μου λένε «Μαμά, να σου κάνουμε μια ζωγραφιά για δώρο, κλείσε τα ματάκια» και μου το δείχνουνε. Κι όμως η χαρά που βλέπουνε πραγματικά ότι εγώ τρελαίνομαι που βλέπω μια ζωγραφιά τους και έχουν αφιερώσει χρόνο για να μου την κάνουν με ένα δώρο όπως μου λένε, παίρνουνε τη μεγαλύτερη χαρά που θα μπορούσε να πάρει ένα παιδί. Είναι αυτό που σας είπα και νωρίτερα. Μικρά, απλά, καθημερινά πραγματάκια. Δεν χρειάζονται υπερβολές.
Τα παιχνίδια είναι ό,τι πιο βασικό μπορείτε να κάνετε, γιατί όλο αυτό βοηθάει στην ψυχοκινητική τους εξέλιξη, στην ψυχοκινητική τους ανάπτυξη. Γενικά τα παιχνίδια που έχω κάνει και άλλο βιντεάκι, με τι παιχνίδια πρέπει να πέσει το παιδί ανά ηλικία, που είναι πάρα πολύ σημαντικό, και αν ανατρέξετε στα βλογκάκια μου θα το δείτε, είναι πάρα πολύ κατατοπιστικό και πολύ βοηθητικό για όλες εσάς τις μανούλες που μπορεί να έχουν στερεύσει οι ιδέες το τι μπορείτε να κάνετε ανά ηλικία. Εκεί πέρα σας αναφέρω τα παιχνίδια που μπορούν να παίξουν. Επομένως, τα παιχνίδια είναι ό,τι πιο σημαντικό, πόσο μάλλον και από βρέφη που λες, μωρέ τώρα τι παίρνω παιχνίδια, τι θα καταλάβει όταν τους πρώτους μήνες τα παιδιά είναι μάμου κακά και να. Όχι παιδιά, ακόμα και από πολύ μικρά, από μηνών κιόλας, που ακόμα καλά δεν έχουν κάτι στο ποπουδάκι τους, δεν έχουν φτιάξει τη στάση του σώματός τους, να μπορέσουν να κρατάνε όρθιο τον αυχένα τους, κι όμως όλα αυτά τα ερεθίσματα θα διεγείρουν και την προσοχή τους, αλλά και τον εγκέφαλό τους, τα διάφορα ερεθίσματα, στο να βοηθήσουν στην ανάπτυξη και στην εξέλιξη που σας ανέφερα νωρίτερα. Τι πιο όμορφο όταν στα μικρά παιδάκια διαβάζουμε παραμύθια. Εμένα πολύ συχνά τα παιδιά μου, αν όχι καθημερινά, μου ζητάνε το βράδυ πριν κοιμηθούν να τους διαβάσω παραμυθάκι. Όχι γιατί μπορώ να πω ότι πολλές φορές τους έχει πάρει ο ύπνος, μη σας πω ότι έχω γλαρώσει εγώ κάθε φορά που θέλω να διαβάσω ένα παραμυθάκι, κι όμως τους αρέσει, με κοιτάνε μέσα στα μάτια, μπορεί από αυτά που διαβάζω τα μισά να μην τους ενδιαφέρει, να βλέπουν πιο πολύ τις εικόνες, αλλά θέλουν να με πάρουν αγκαλιά, το ένα από τη μια πλευρά, το άλλο από την άλλη, για να περάσουμε χρόνο μαζί. Νιώθουν ότι ναι, τώρα μας διάβασε η μαμά μας ένα παραμύθι και τώρα μπορούμε πλέον να πάμε ήσυχοι για ύπνο. Όλο αυτό μπορεί να τους νανουρίσει κιόλας, αλλά είναι μια πάρα πολύ όμορφη ιδέα να έρθετε πιο κοντά με τα παιδιά σας. Όταν τα παιδάκια μεγαλώνουν, όπως το βλέπω τώρα και στην ηλικία των παιδιών μου, αρχίζουν και έχουν ενδιαφέροντα. Τους αρέσει η ζωγραφική, τους αρέσουν πολύ οι κατασκευές, οι κεραμικές, γενικά τους αρέσουν πραγματάκια, ο χορός. Τι κάνετε, δείχνετε το ενδιαφέρον για όλα αυτά που τους ενδιαφέρουν. Τους ρωτάτε πώς πάει κάθε φορά που πάνε σε μια δραστηριότητα ή ακόμα και στο σχολείο. Και εκεί έχουν ενδιαφέροντα. Τους ρωτάτε πώς πήγε η μέρα, αν κάνανε κάτι το διαφορετικό που τους άρεσε, που τους κέντρισε την προσοχή. Όλο αυτό σας φέρνει σε μια επικοινωνία και σιγά σιγά θα δημιουργήσετε το δέσιμο που επιθυμείτε να έχετε με τα παιδιά σας. Αν κάποια μέρα δεν είναι εύκολη, που πολλές τέτοιες μέρες δεν είναι εύκολες και τα παιδιά σας έχουν γκρίνια, δεν έχουν όρεξη, μπορεί να είναι και άρρωστα, εσείς τι κάνετε, δεν συνεχίζετε στο ίδιο mood. Προσπαθείτε να αλλάξετε την ψυχολογία μέσα στο σπίτι. Τι κάνετε, προσπαθείτε να βρείτε κάτι στο οποίο θα συμμετέχουν. Προσπαθείτε να τους κάνετε το αγαπημένο τους φαγητό. Απλά πραγματάκια. Προσπαθείτε να τους φτιάξετε ένα κέικ, κάτι. Ή μπορείτε να μπείτε στη διαδικασία να τα φτιάξετε μαζί. Ένα κέικ, κουλουράκια. Κάτι από εκεί πέρα που δεν αισθάνονται καλά, να τους ανεβάσετε την ψυχολογία και ξαφνικά όλα να αλλάξουν για μαγείας. Να τα φιλάτε τα παιδιά σας, να τα αγκαλιάσετε τα παιδιά σας, να περνάτε χρόνο με τα παιδιά σας, γιατί μην ξεχνάτε, τα παιδιά σας μεγαλώνουν, ο χρόνος περνάει πάρα πολύ γρήγορα, που δεν θα καταλάβεις πόσο γρήγορα περνάει ο χρόνος. Εμένα τα παιδιά μου κοντεύουν 6 ετών και δεν μπορώ να καταλάβω, ίσως γιατί η καθημερινότητα είναι πολύ πιεστική, δεν καταλαβαίνω πότε ήταν μωρά, πότε ήμουν έγκυος, πότε γέννησα, πότε ήταν μωρά, πότε μεγάλωσα, πότε ξαφνικά ξεπετάχτηκαν τόσο πολύ που κάνουμε κουβέντες μαζί, απίστευτο, που στην αρχή λέγανε μία λεξούλα και τώρα κάνουν κουβέντες μαζί, κάνουμε τα πρώτα μας γραμματάκια, ετοιμαζόμαστε σιγά σιγά και μπαίνουμε στο mood ότι του χρόνου θα πάμε δημοτικό και προσπαθώ και μέσα από αυτό να έρθω όλο και πιο κοντά. Να μην φοβάστε να έρθετε κοντά με τα παιδιά σας, να επικοινωνείτε με τα παιδιά σας και με όλα αυτά που γίνονται τελευταία, το καλύτερο που έχετε να κάνετε είναι να μην χάσετε την επικοινωνία με τα παιδιά σας. Να μην σταματήσουν τα παιδιά σας να νιώθουν με εσάς εμπιστοσύνη, σιγουριά και ασφάλεια.
Αν εσείς το καταλαβαίνω ότι σε κάποιους είναι τόσο πιεστικό το πρόγραμμα που μπορεί όσο και να θέλουν να μην μπορούν να καταφέρουν κάτι, δεν μπορείτε έστω 1 ή 2 φορές το μήνα βρείτε κάτι να κάνετε μαζί σας. Γιατί τα παιδιά μας αργότερα θα μεγαλώσουν, θα ανοίξουν τα δικά τους τα φτερά και τότε θα αρχίσουμε εμείς να αναπολούμε και να λέμε δεν έζησα τα παιδιά μου όσο θα ήθελα. Το καταλαβαίνω ότι οι υποχρεώσεις και γενικότερα προσπαθούμε να βγάλουμε τα προς το ζήν με δύσκολο τρόπο, αλλά μπροστά στην ευτυχία και στην χαρά και τα χαμόγελα που μπορούμε να προσφέρουμε στα παιδιά μας, νομίζω δεν υπάρχει κάτι καλύτερο. Γι' αυτό να τα αγκαλιάσετε, να τα έχετε στην αγκαλιά σας, γιατί μετά θα μεγαλώσουν και με τα κιλά που θα έχουν δεν θα μπορείτε να τα πάρετε και εύκολα αγκαλιά και να απολαύσετε αυτές τις μαγικές στιγμές. Να κάνετε τα παιδιά σας να σας εμπιστεύονται, να σας ανοίγονται και όταν μεγαλώσουν και άλλο, γιατί υπάρχουν γονείς που μπορεί να με παρακολουθούν αυτή τη στιγμή και να έχουν παιδιά στην εφηβεία που εκεί πέρα η περίοδος είναι ακόμα χειρότερη. Δεν ξέρω εμείς πώς θα τη ζήσουμε σε καμιά 10 χρόνια, αλλά γενικότερα θα πρέπει να μην φοβάτε το παιδί σας να σας πει το οτιδήποτε. Είτε αυτό είναι θετικό, είτε αυτό είναι αρνητικό. Κάπου εδώ τελείωσε το σημερινό βιντεάκι μου. Ελπίζω να το βρήκατε ενδιαφέρον. Ελπίζω να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου για όσους δεν έχετε κάνει μέχρι τώρα, να πατήσετε το notification bell για να σας έρχεται ειδοποίηση και γιατί όχι κάτω από τα σχόλια να μου πείτε θεματάκια που θα θέλατε να αναπτύξω στο άμεσο μέλλον ή επίσης και κάποιους άλλους διαφορετικούς τρόπους από αυτούς που μόλις σας ανέφερα και μπορεί να σας φέρουν πιο κοντά με τα παιδιά σας. Επίσης, να μην ξεχνάτε να με ακολουθήσετε στα social media, Instagram και Facebook αντίστοιχα. Να μείνετε συντονισμένοι γιατί έρχονται πολύ ενδιαφέροντα βιντεάκια. Μέχρι τότε να περνάτε καλά, να σκοπίζετε χαμόγελα και θα τα πούμε πολύ σύντομα.